πόσο έχω. Τι έχεις βρε, τίποτα δεν έχεις, τα νεύρα με έχεις σπάσει. Πόσο έχω. 36 και 8 τι έχεις. 36 και 8. Εγώ είμαι ο θετικός. Το κανονικό είναι το 36. Έχω πολύ υψηλό πυρετό. Φόρεσα αμέσως σε ένα γιατρό. Είναι που να σου. Σε ένα γιατρό. Είναι γιατρό. Ναι. Δεν πρέπει να πάω να γιατρό βρε. Και γιατρούς βρε έχω φωνάξει. Και πελονιστές βρε φώναξα. Και ομοπαθητικούς φώναξα. Και τι δεν φώναξα βρε. Γιατί ξέρουν μου αυτοί οι κοκογιαννίτες όλοι. Τίποτα δεν έχεις, τίποτα. Τίποτα δεν έχω. Είμαι πολύ άρρωστος σου λέω. Φώναξε κάποιον. Έχεις τίποτα τώρα να με νευριάξεις, Σήκω τα στρώματα, φάγες τα στρώματα. Μπορεί να φωνάξεις κανένα. Τα γάλη τα έκανες. Θα φωνάξεις κανένα και θα πεις αυτά. Ποιον να φωνάξω, ποιον. Να με φωνάξω κανένα μήνα, δεν σε γεννείς επιτέλους. Μέσα σκιάκια. Δεν βλέπεις ότι είμαι άρρωστος. Φύγε από εδώ, εξαφανίσου από εδώ και φώναξε από το νοσοκόμα. Μητραγιά, δεν το σου πάρω, δεν το σου πάρω. Για νοσοκόμα να φωνάξω, Η νοσοκόμα και οι άλλες 5 που είχαμε προσλάβει έφυγαν. Έφυγαν. Ναι, δεν σ' άντεξαν, Γιατί έφυγαν, αφού εγώ είμαι πολύ νικούλη σας Ελληνούλης. Τι, επειδή της πέταξα την πάπια στο κεφάλι. Έτσι έτσι άδεια είναι η πάπια. Άντε βρε τάγκο, για πάτε, όλο την πάπια βρε, δεν την πάπια στο κεφάλι σου. Και το φιδέ καπέλο της έφερες, έσπρωσες απ' τις σκάλες, γιατί ξεμάλιασες, τα ξέχασες, Δεν είναι καλά σου λέω, όλα μου πονάνε, τα χεράκια μου πονάνε, το σωματάκι μου πονάνε, τα ποδαράκια μου πονάνε, όλα μου πονάνε. το κόλλο σου πολύ βρε. Δεν είμαι καλά, τα πάλι, συγγνώμη στα πόδια, ένα, δύο, τρία, 4, θα μου κόψουνε τα πόδια. Άλλα πρέπει να σου κόψουν, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, κοίταξε να σου πω, δεν έχεις τίποτα. Άντε να σου πω. Σήκω πάλι τα περπάτα και κάνε την επαναμπάνια ματική και άσατε τα ψώπια. Δεν καταλαβαίνω κάτι λες. Δεν μπορώ να σ' ακούω. Φύγε από εδώ και άσε με να κινηθώ. Φύγε, εξαφανίσου να μη σε βλέπω. Βρε, δεν λυπάμαι κανένα. Λυπάμαι βρε μέτρα, βρε, τη Ζανέτ, βρε. Που είναι από γωνιές και γωνιές, βρε. Από κικαρίδες μέτρα, βρε. Από καρυπάνια, βρε. Από τι να πω. Όχι, άσε και Φύγε. εγώ βρε, δεν είμαι γενναστός σε καμιά πόλη. Είμαι γενναστός σε ντόμι. Πώς. Γιατί ποτέ δεν είσαι άχρηστη. Φύγε από εδώ. Όχι, εσένα δεν κοιτάσω. Δεν θα σου πω, βρε. Άντε, βρε, το σένα. Και δεν μου είναι φτιάξαστηκα να πούμε και καλό ερώτημα. Με το κολπάκι αυτό που πάμε, δεν θέλουμε να σπίσουμε, θα βγάλουμε φρασκά. Ναι ρε Κοκό, αφού τα είπαμε, έχουμε να κάνουμε με έναν καταφαντασίας εμείς. Μιλάμε για υπόθεση χρυσορυχείο. Άσε που έχουμε και τη Σμαράγδα που είναι γάτα με πέταλα. Βέβαιες, ώστε γάτα με πέταλα, κύριε Αλεξανδρινού, Και γιατί με ηρωνεύεσαι φοφόκα και μου μιλάς και στο πληθυντικό, δεν καταλαβαίνω. εγώ σε ηρωνεύομαι πολύ. Απλώς δεν γουστάρω κοπελίτσα να έχω τα λαβέρια με φροντιζόμενες του άντρα μου πρώην, λέω. Όχι μωρέ φοφό. Ζιεύεις μου φαίνεται και μια ιστορία 10 χρόνια πριν. Όχι χαζίτσα, εγώ ζηλεύω, δεν μας καλά. Απλώς έχω βαρεθεί να πούμε την Σμαράγδα. Θα πιάσουμε την καλή. Σμαράγδα, χρυσορυχείο. Εγώ δεν τόσα χρόνια αυτό και πήρα τίποτα. Εγώ και την πήρα στον Κοκό. Αυτό σε πήρε στο τώρα εσένα. Τι με προσβάλλεις έτσι μπροστά στη Σμαράγδα. Ναι, τώρα. Κοίτα φοφό, μπορεί να είναι και φίλας. Ναι, Αλλά τουλάχιστον είναι γλυκούλης και φίλας. Έτσι. Γλυκούλης, πέσα να τα ακούνε. Κάσε χαριτωμένη γλυκούλη. Δεν μου λες, θα σου πω, ο Δημοσθένης τι είναι. Μάλλον τι ήταν, τι δουλειά έκανε. Πολιτικός. Και τώρα τι είναι, ξεπεσμένο. Ένας λιάπης ας πούμε. Και θα πάει η Σμαραγδούλα να ξεκινάσει το Δημοσθένη. Κοκό. Έχει κάνει κομπινές. Και. Έχει κάνει κομπινές. Και. Έχει φάει
λεπτομέρειες. Και θα ξεγελάσουμε εμείς αυτόν, με αυτή. Έχω πω, είναι υπόθεση του ιστορικού, είναι κατά φαντασία να στενείς. Ό,τι και να του πούμε, θα το πιστέψει. Άσε που η Σμαράγδα είναι πανέξυπνη. Βέβαια, και η φουφούλα δεν θα πάει σε προετοίμαση. Έχω και εγώ τα κολπάκια μου. Ξέρετε με τα καρτάκια, εσύ ούτε τα μάθαμε, έξανα νομίζω είμαστε στην ίδια κομμίνα. Όμως μας έχεις ανανακτήσει, αφού είπαμε, η Σμαράγδα θα είναι γιατρός και εμείς οι δυο είναι νοσοκόμοι. Απλά πράγματα. Είσαι τελείως υποτιφωμένος. Πραγματικά. Ωραία, φανατιστής. Είτε ταχύποπτη κυρία μου όταν έχω να κάνω λεφτά. Άμα έχω και καρτούρες που κάνουν πέταλα. Για να πήγαινε δίπλα να σε δω, να το τα κάνω. Ας το επάνω μου, άσε με να την δάξω, παιδιά. Αυτό φοβάμαι. Πού πάμε, κοπελιά. Έτσι, κύριε. Φλάδια, νευρώμικα γεράδια που πούσαμε εντέλει τον αφηγό στο μέλι. Εσύ θα λες μιλάω και εγώ θα λέω μιλάω. Θα λέει τη γατούλα μιαου μιαου μιαου. Και εσύ θα λες μιλάω και εγώ θα λέω μιλάω. Θα λέει τη γατούλα μιαου μιαου μιαου. Ζανέτ, Ζανέτ. Να που να του βαδίξεις, πια, να του βαδίξεις. Τι θέλεις, Βαλή. Καίγομαι, δεν είμαι καλά. Ακέγεσαι, ακέγεσαι. Την ήλιρη πετακίσεις, την ήλιρη. 3 παπλωμάτες έχεις από κάτω και δυο κουβέντες. Δεν τα σκάσεις. Και τι δεν τα κάνω, μωρέ. Να τα βγάλω και να πάω και με πνευμονία. Και τι λες, θέλει θα πεθάνω. Το καλοριφέρ είναι στο φούρ. Ρε, τι να του κάνει το καλοριφέρ. Άναψε και το ορθοδίσιο στο φούρ. Όχι, όχι, όχι. Άναψε το τζάκι. Όχι, όχι, όχι. Άναψε το θερμοποπό. Όχι, όχι, όχι. Χωριά, βρε, χωριά. Να σε πάλι εσύ και τα βγει επιτέλους. Να, μας ακούσατε, να το μικρώσετε. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας, Dr. Αλεξανδρίου. Ξέρω πολύ, κυρία μου, θα ήθελα τον κύριο Προκοπίου. Θέλεις τη ζώνη. Κοιτάξτε να δείτε, δεν υπάρχει εδώ κύριος Προκοπίου. Πάντετε λάθος. Εδώ είναι το σπίτι του πρώην Υπουργού κυρίου Καλογερά. Και έχετε την τιμή να ομιλείτε με πιάνω. Κυρία Καλογερά. Μάλιστα, μα πέφτω από τα σύννεφα. Και ο κύριος Καλογεράς αυτή τη στιγμή ασθενεί. Ο συνήθως. Κρίμα, πολύ λυπάμαι. Κάνετε υπόθετο τώρα. Κόλλησε. Τι έλεγα. Είπατε ντοκτόρ. Φυσικά, είμαι Dr. Αλεξανδρίου. Δόκτωρ, όπως λέμε, δόκτωρ, κανονικός δόκτωρ, όπως δόκτωρ Ζημάνου, δόκτωρ Σάος, έλα το καλή μου. Εσείς πρέπει να είστε ο κύριος Καλογεράς. Ξέρω πολύ, κύριε Καλογερά. Είμαι η Dr. Αλεξανδρίου από το Memorial Hospital. Έλα καλή μου γιατρέ, γιατί δεν είμαι καθόλου καλά. Καθόλου καλά δεν είμαι. Μα τι έχετε, κύριε Καλογερά? Τίποτα δεν έχει. Τίποτα απολύτως. Είναι κατά φαντασία δεν στενείτε, το βλέπετε. Μπορείτε να έχετε την γνώμη σας, κυρία μου, αλλά δεν νομίζω να συμφωνώ. Δεν το βλέπω πάντως καθόλου καλά. Το χρώμα του ειδικά, το χρώμα του καλά, είναι υποκίνητο. Χρώμα είναι υποκίνητο. Δεν είναι καθόλου καλά. Είμαι άρρωστος. Σκάσε βρε είπα. Έτσι δεν ξεπονιάζεις τα πάντα. Εδώ ένας κίνδυνος ήταν το ικρού του νεκρού είχε πάντα. Δεν θα πάτε κλώτα σου παρακαλώ μέσα. Το πεις για το στοματάκι. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, κυρία μου. Τι εκφράσεις είναι αυτές? Τίποτα, δεν το βλέπεις η μαγούλα του πως είναι. Κύριε Καλογερά, έτσι τελείως τυχαία ρωτάω. Μήπως, λέω μήπως, νιώθετε ξαφνικά τσιμπήματα στα πόδια? 1, 2, 3, 4, ας πούμε. Πού το ξέρει, τσιμπώνω στα πόδια. 1, 2, 3, 4. Πού το ξέρει, θα πει τίποτα άλλο. Θέλετε να δείτε, αλλά με ξεχάσετε καλύτερα. Ναι, έχετε δίκιο. Λοιπόν, για ανοίξτε λίγο το στόμα σας. Βγάλτε μου την πόρτα έξω. Η γνώση του, κυρία μου, που ισχυρίζεστε ότι είναι και καλά, είναι αλλιώς.
Όλες οι γλώσσες τι χωρεύουνε. Ρώστε με, μην μου λέτε. Κάμε την φωνή πιο αρισίνε, σας παρακαλώ. Όχι, μην κάνετε τα ξέρετε όλα, κυρία μου. Όχι όλες οι γλώσσες ροζ. Η γλώσσα είναι ροζ-πάλα, αυτή είναι ροζ. Η γλώσσα μου είναι ροζ-πάλα, δεν είναι ροζ-ποπό. Γιατρέ, θα μου πείτε τι έχω. Πείτε μου τι έχω, σας παρακαλώ. Λίγα, μην είστε ψύχρεμος, κυρία μου. Και εσείς, κυρία μου, παρακαλώ. Δυστυχώς, έχετε μητσιλιάσια. Εμείς. Όχι καλέ και εσύ. Εμείς Ιαπωνέζικο αυτοκίνητο. Άντε καλά. Εμείς γερμανικό, το οποίο είναι προχτές του κουτιού, έφραξε τα σαπάκια όλα. Για κουράγια από πίσω. Το δεύτερον, ακούστε λίγο, κυρία μου. Η μητσιλιάσια είναι μια πολύ σπάνια ιστορία. Ένας ιός που απομονώθηκε πρώτη φορά από πολική αρκούδα. Για πουτάνα πολική αρκούδα με κόλλησε μητσιλιάσα. Δεν πιστεύω να τα βάλω σε τις γούνες μου. Έχω και τη γλύφια. Το πηγιόν και λιλιάς. Ο Χριστός ηρεμήστε λίγο, κυρία μου, με τις γούνες. Να άμα τους φαίνεσαι στην άλλη. Χάλια είναι, χάλια. Έχω την εντύπωση, τελείως τυχαία, ότι τώρα θα σας πιάσει μια τρομερή φαγούρα. Μια τρομερή φαγούρα. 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 Πολύ φαγούρα. Φαγούρα. Είστε παιδιά σου, ρε. Και τώρα, κύριε Καλογερά, έρχεται και το επόμενο στάδιο. Επόμενο στάδιο. Δεν θα νιώθετε τα πόδια σας, δεν θα σας κρατούν. Τα Θα πόδια. πέσετε, καταλήγετε, κύριε Καλογερά. Τα πόδια μου είναι κακός. Να πέσω. Ένας γιατρός. Παπαμιχάλη, Παπαστάμα, σώστε με. Δεν είναι καλό. Όχι, να πεσάνετε στο σπίτι. Δεν το ζήσουμε. Όχι, δεν υπάρχει άντρας να αυτός ήταν και εκτός υψός. Σε αυτή την κατάσταση που είναι, σας χρειαστεί οπωσδήποτε ένας νοσοκόμος. Νοσοκόμο. Ναι, νοσοκόμος. Αν είστε καλές. Α, καλά, παιδί, τώρα στη φάμπη. Πώς θέλεις, έχει μητσοτάκι, βρε. Μητσιλιάσα, ηλίθεια, μητσιλιάσα. Λέγε στο κοινό αυτή τα πελισκύρα. Κύριε, σας παρακαλώ, μην πείτε «Τάσο». Δόκτωρ Αλεξανδρού, εσείς εδώ. Τάσο, δεν το πιστεύω, είναι μπροστά μου, βέβαια. Βρίσκεται και ο καλύτερος νοσοκόμος. Δεν το πιστεύω. Φυσικά δεν γνωρίζω. Όταν εγώ έκανα την πρακτική μου στο λαϊκό, ο Τάσος ήταν ήδη αρχινοσοκόμος εκεί, βεβαίως. Και εγώ αποκριστική. Με θυμάστε, γιατρέ. Η αλήθεια είναι ότι εσάς δεν σας θυμάμαι, κυρία μου. Μωρέ. Ως γιατρέ, ετοιμάσε την ποπό μια σουμπουρλούδικη νοσοκόμο με ένα ποπό. Άκουσα με λίγο θράσο, είχαμε πολλές παρταλές στο λαϊκό, δεν μπορώ να τις θυμάμαι και όλες. Μωρέ, άμα σου πω το μάθηκα με τη λυφής. Κάτσε να έχεις γιατρό. Φέρε αυτή. Εκεί γνωριστήκατε και εσείς κανένα. Αγάπη που έρχεται. Συγγνώμη που σας διακόπτω. Συγγνώμη που σας διακόπτω. Εμένα θα με σηκώσει κανείς από το πάνω. Δεν με κάνω από το πάνω. Μητσιλιάσα. Ας τον μετράσω, οπότε κάτσε με και σιτά. Άντε πια, λοιπόν, θα με όλες. Είχαμε εφημερία. Το ρεύμα. Είχαμε αλλάξει γενικά. Σηκώστε με, σηκώστε με. Specifisch, weil Κάτσε να μου Πήρα κάτι κιλάκια τώρα τελευταία. καταλαβαίνω είναι η Άντε, για αυτό να δούμε
πας από με κοιτάς. Φυσικά και μπορείτε να σου πει. Κατά πάσα πιθανότητα μόνο εγώ θα μπορέσω να σας κάνω καλά. Οι Κατριώνοι είναι πανεπιστημίου. Πρέπει να κάνουν εξημέντια για να δουν τι συμβαίνει. Να κάνουν μια απόφαση τέλος πάντων. Όχι. Η κυρία λαμπρή επιστήμη. Τον Νόμπελ έπρεπε να τους δώσουμε. Κυρία μου, εάν η γνώμη μου δεν είναι αρκετή, δεν αναλαμβάνω τη σύζυγό σας. Εγώ δουλεύω μόνο. Μόνη σου γιατρούκα μου. Γιατί εσύ δουλεύεις καλά, ενώ όλοι οι άλλοι γιατροί μας δουλεύουν. Να φανταστείτε, σε καλύτερο γιατί πας όπου με τσιγιάσει. Φυσικά. Η αλήθεια είναι ότι στο Memorial Hospital, εδώ στο που ήμουν διευθύντρια, άρα σημαίνει, μελέτησα σε βάθος τη συμπτωματολογία. Είσαστε βάθος, οπότε είναι ειδική. Ναι, γιατί εγώ λέω να το πάμε στο νοσοκομείο. Ποιο νοσοκομείο, κυρία μου, ποιο νοσοκομείο? Η κατάσταση του άντρα σας είναι πολύ επικίνδυνη για νοσοκομείο και ειδικής. Βέβαια, ποιο νοσοκομείο, δεν βλέπεις πως είναι. Θες να το πάμε στο νοσοκομείο, να κολλήσει καμία σαλμονέλα και να πεθάνει. Ναι, θέλεις να με πάρεις στο νοσοκομείο, να κολλήσω καμία σαλμονέλα και να πεθάνω. Θέλεις να πεθάνω. Λοιπόν, και κάτι ακόμα, κυρία μου, εσείς έτσι ξυπνάδες με τα νοσοκομεία. Θα χρειαστώ οπωσδήποτε το θράσο να με βοηθήσει εδώ. Όχι, γιατρέ, με συγχωρείτε, αλλά εγώ είμαι καταλήξει. Δεν το διαπραγματεύομαι. Το θράσο. Ρε γιατρέ μου τώρα, αν βρούμε ένα κανονικό νοσοκομείο τώρα, αυτό το ρεμάλι. Άκουσα, κύριε, δεν έχω λανάσια. Δεν διαπραγματεύομαι, σας λέω. Θέλω για νοσοκόμο το θράσο. Δεν μόνο. Ρε Βρασούκο, ρε το κολλητό σου, ρε Βρασούκο, σε παρακαλώ. Τέλος πάντων, επειδή είμαστε και γείτονες και κολλητάρια, γιατρέ, πόσο θα ζεις στο Δημοσθένης, καμιά εβδομάδα και φυσικά θα χρειαστείτε και αποκλειστική. Όχι. Ένας νοσοκόμος που είναι αρκετός. Ήδη θα έλεγα ότι έχουμε μαζευτεί πάρα πολύ εδώ μέσα. Πηγαίνετε, κυρία μου, πηγαίνετε. Καλά σου λέει, δεν εμπνευστείς τον ασθενή και να προμάσαι ένα μπατσούλι που έχεις πάρει. Και εσείς, εκνευρίζετε πάρα πολύ. Πολύ με εκνευρίζει. Έλα, πιέστε έξω από χώρο. Γιατρέ μου, θα αντιμετωπίσω την πραγματικότητα σαν άντρας. Σαν άντρας. Πείτε μου. Θα πεθάνω. Δεν θέλω να πεθάνω. Δεν θέλω να πεθάνω. Έλα, ηρέμησε. Είσαι σε καλά χέρια. Μα ηρεμήστε, κύριε Καλοκαιρά, εδώ μιλάμε για επιστήμονες. Τώρα τι, αμφισβητείτε την επιστήμη? Λαμπρή επιστημόνισσα είσαι. Η καλύτερη των καλύτερων. Πολύ καλά. Αφού καταλαβαίνεις τι θα πάθω πρωτού το πάθω. Κοιτάξτε, είναι η συμπτωματολογία που σας έλεγα. Ευχαριστώ. Η συμπτωματολογία που σας έλεγα που έχω μελετήσει. Στο Memorial που ήμουν επικεφαλής. Ας πούμε, ένα από τα συμπτώματα που πιστεύω τυχαία τώρα ότι θα αρχίσει να σας πιάνει είναι συμπλήματα στα πόδια. Συμπλήματα. Πρώτη καλημέρα. Τι! Επόμενο. Πρώτη καλημέρα. Τι δεν άρχισε με τσιμπήματα? Τσιμπήματα. Αλλά τι ρωτάτε? Με τη μελώνα με του τσιμπούσαμε. Να τη για τα τσιμπήματα τι δεν θα δεις? Τι μελώνα μου, ποια μελώνα? Μια μελώνα δεν κρατούσε, δεν τα σωμίδα. Τι να μιλήσουμε, πού την είδες τη μελώνα έτσι. Σε μελώνα πάω, σε δεν θα το πω, Άσε μας και εσύ τώρα, άντε. Φράσο, τι μελώνα. Τι μελώνα, κύριε μου, τι σαφανίες είναι αυτές. Τι ψέματα. Ζανέτα, έχεις μοιοπία, να πας να κοιταχτείς. να δεις. Εγώ τη δει μια μελώνα που καπηλαλίζει τα παυλώματα. Μια μελώνα, άντε τώρα θα δείτε. Ακούστε με λίγο, κυρία μου. Καταρχάς, θεωρώ ότι έχετε πρόβλημα με τα μάτια, όπως είπε και ο συνάδελφος. Έτσι, εγώ είμαι ο συνάδελφος. Ωραία. Να πάτε να κοιταχτείτε, κύριε Καλοκαιρά, μην ακούτε τις ψευδές. Εγώ μπορεί να κοιτάξω.
Στο ντουλάπι και τα έχετε τα γραμμή μέσα, πρόσεξε καλά τα γυναίκια, μην πάω και τα βρω να θα ξεφάνω τα ρούχα. Λοιπόν, ποιος είναι σου πω. Εδώ, στο Memorial Hospital, ξέρω έναν γιατρό, τον κύριο Στίβενσον, να τον ξέρετε φυσικά. Μα φυσικά και τον ξέρω. Βέβαια, βέβαια. Αφήστε τα τώρα αυτά, αφήστε τα αυτά. Γιατρέ μου, θα με κάνεις καλά. Φυσικά και θα σας κάνω καλά, κύριε Καλογέρα. Είπαμε, επιστήμον άνθρωπος, που φυσικά, έχει μελετήσει πάνω σε ένα νέο φάρμακο. Σε ένα νέο πειραματικό φάρμακο, βέβαια. Γιατί το κόστος του είναι τεράστιο και φυσικά δεν έχει κυκλοφορήσει ακόμα στην αγορά. Καταλαβαίνετε. Ναι. Πείτε μου για το φάρμακο, σας παρακαλώ. Φυσικά. Αυτό το φάρμακο λοιπόν θα κοστίσει γύρω στις 100.000 ευρώ. Να πάρεις το διάλογο για τα ποδαράκια μου, να χάσω τα λεπτάκια μου και τη ζωούλα μου. Κύριε Καλογερά, δεν θέλω τέτοιο. Αυτό το φάρμακο θα το εξασφαλίσουμε χάρη σε μένα και φυσικά να μας κατά μας. Θα σου μηχανικάσει με μένα. Όλα θα σου πω. Είναι χρυσή ευκαιρία, κύριε Καλογερά. Χρυσή ευκαιρία. Όταν δεν θα είναι πολλά. Δεν ξέρω. Κοίταξε να δεις. Εγώ έχω λύση. Στο Memorial, όπως σας είπα και προηγουμένως, εγώ δεν γνωστό. Τον κύριο Στίβενσον. Δεν ξέρετε φυσικά. Ναι, όπως σας είπα. Στο φάρμακο. Όπως σας είπα και πριν, γνωρίζω τον κύριο Στίβενσον, αλλά όσο ανεβαίναμε το φάρμακο, δεν έχει καμία ιδέα, γιατί δεν είναι στον τομέα του εργαστήριου. Οπότε δεν έχει. Βέβαια δεν έχει καμία ιδέα, αφού δεν υπάρχει κύριο Στίβενσον. Είπατε Στίβενσον! Σας παρακαλώ, καταρχάς τι είναι καρδίνα. Είπα κι εγώ. Στίβενσον δεν υπάρχει. Στίβενσον όμως υπάρχει. Γυναίκο, σταμάτα με το τιμωρήσει για δόκα μου. Αυτή θα με κάνει καλό. Αυτή θα με σώσει. Σαν είναι πιο καλή δεν έχεις. Τι κάνει αυτός εδώ πέρα. Δεν ξέρω τι κάνει αυτό. Τώρα θα σε ρωτήσω εγώ. Λοιπόν, κυρία μου, νομίζω ότι τα έχαψα όλα αυτά, Εδώ μπορεί να είναι χαζί, να είναι έξυπνο χαζί. Για πέντε λεπτά. Γεια σας! Θα σου πάνε. Να τα πιάσω γρήγορα. Γρήγορα, τα παιδιά μου. Ναι, να πιάσω, μέσα. Ορίστε η άδεια, κυρία μου. Ορίστε. Και εσείς, κύριε Καλογερά, ορίστε τη συστατική επιστολή από το λαϊκό. Μα υπογράφουν οι διευθυντές όλων των νοσοκομείων. Λαμπρή επιστήμονας. Γιατρέ μου, θα με κάνεις καλά. Δεν πειράζει, μην τα βλέπεις κιόλα. Γιατρέ μου, θα με κάνεις καλά. Όχι, κύριε Καλογερά, δεν θα σας κάνω καλά. Δεν θα σας κάνω καλά. Δεν θα σας αναλάβω. Η κυρία Σελέτη με προσέλευε χωρίς προηγούμενο. Είναι πάρα πολύ πληγωμένη. Γιατί μας έκανε. Όχι. Σε λίγο θα ισχυριστεί ότι τα χαρτιά μου είναι κλειστά. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Γυναίκο! Εξαφανίζομαι